Αντιδράσεις προκάλεσε το ατυχέστατο σχόλιο του Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας Απόστολου Τζιτζικώστα για τις ταινίες πικάντικου περιεχομένου με γυναίκες υπαλλήλους της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, το οποίο μπορεί αρχικά να προκάλεσε γέλια στην αίθουσα, ωστόσο στη συνέχεια προκάλεσε σωρία αντιδράσεων. Όλα ξεκίνησαν όταν ο Περιφερειάρχης παρέλαβε τα δώρα που του έκαναν οι εργαζόμενοι, μεταξύ των οποίων και μια κλακέτα που χρησιμοποιείται στις κινηματογραφικές λήψεις. Ο εκπρόσωπος του Film Office μαζί με τις ευχές προς τον Περιφερειάρχη ζήτησε αστειευόμενος τη βοήθειά του, ώστε να μπορέσουν όλες οι γυναίκες της διεύθυνσης να λάβουν μέρος στις κινηματογραφικές παραγωγές. Οι παριστάμενοι έμειναν άφωνοι με την απάντηση του κυρίου Τζιτζικώστα. «Τι είδους ταινία, προσέξτε τι θα πείτε», ρώτησε, με τον εκπρόσωπο του οργανισμού να απαντά. «Ο ρόλος πρέπει να είναι χαρούμενος, γιατί όλες χαρούμενες είναι». Ο Περιφερειάρχης όμως συνέχισε. «Αυτό είναι αλήθεια. Άκουσα ότι από τις πρώτες ταινίες που θα γυριστούν θα είναι αυτές του Σιρινάκη. Σας ενδιαφέρει?» ρώτησε και άρπαξε μια εργαζόμενη γελώντας με αυτή να του απαντά κάτι άλλο. «Οι γυναίκες της διεύθυνσης θέλουν να πάρουν μέρος». «Τι είδους ταινία μου πως?» «Ο ρόλος πρέπει να είναι χαρούμενος, γιατί είναι όλες χαρούμενες είναι. Δεν είναι καμία χαρούμενος. Δραματικό ρόλο να παίξουν. Αυτό είναι αλήθεια. Γιατί δεν θα τα καταφέρουν». «Άκουσα ότι από τις πρώτες ταινίες που θα γυριστούν θα είναι του Σιρινάκη, σας ενδιαφέρει?» «Πολύ βουδιανή χαρούμε, έτσι?» Ελπίζω και εύχομαι να ήταν μια πολύ κακή στιγμή υπερβολής, εφορίας και δείγμα πολύ κακής ποιότητας χιούμορ, σχολίασε ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ και επικεφαλής παράταξης «Κοιτάμε μπροστά» Χρήστος Γιαννούλης με αφορμή τις δηλώσεις του κ. Τζιτζικώστα. Δεν περίμενα ποτέ ότι στις τόσες πολιτικές και αυτοδιοικητικές διαφορές που αναδεικνύονται καθημερινά με την διοίκηση της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας και με τον Περιφερειάρχη Απόστολο Τζιτζικώστα, θα ερχόταν και η στιγμή που η αλαζονία τους θα οδηγούσε και σε ζητήματα που προσβάλλουν τη γενετήσια υπόσταση της γυναίκας και του αδιαπραγμάτευτου σεβασμού δικαιωμάτων και φύλου, τονίζει ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Ελπίζω και εύχομαι ότι ήταν μια πολύ κακή στιγμή υπερβολικής εφορίας και δείγμα πολύ κακής ποιότητας χιούμορ, σχολίασε ο επικεφαλής του «Κοιτάμε μπροστά». Σε ανάρτησή του στο Facebook, ο Περιφερειάρχης Κεντρικής Μακεδονίας, μετά το σάλο που προκλήθηκε, ανέφερε: «Ατυχέστατη και τελείως λάθος η αναφορά μου προς τις εργαζόμενες της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, με τρόπο που ούτε με εκφράζει, ούτε με χαρακτηρίζει για οποιαδήποτε γυναίκα. Γι' αυτό και η συγγνώμη μου είναι απολύτως ξεκάθαρη και ειλικρινής».